Πώς να διαλέξεις παπούτσια τρεξίματος. Ένα από τα πιο συχνά DMs που παίρνω είναι τι παπούτσια να πάρω για τρέξιμο. Και αυτό δεν μπορώ να το απαντήσω εύκολα γιατί δεν υπάρχει ένα συγκεκριμένο μοντέλο που να ταιριάζει σε όλους. Εξαρτάται από το πώς πατάς, τις αποστάσεις και την ταχύτητα στην οποία τρέχεις, το έδαφος και πολλά ακόμα. Γενικά όμως, το παπούτσι που θα επιλέξεις είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί μπορεί να επηρεάσει τη μηχανική του τρεξίματός σου και άρα να σου προκαλέσει τραυματισμούς. Οπότε πάμε να δούμε βασικά χαρακτηριστικά και κατηγορίες παπουτσιών τρεξίματος για να μπορείς να καταλάβεις ποιο σου ταιριάζει και ποιο πρέπει να διαλέξεις. Ξεκινάμε με τα Daily All Rounder, μία από τις ιδανικές επιλογές για αρχάριους. Δίνουν στήριξη, σταθερότητα, απορρόφηση κραδασμών και μπορούν να υποστηρίξουν ένα μεγάλο εύρος ταχυτήτων αλλά και αποστάσεων. Επόμενη κατηγορία, Max Cushion, σαν αυτό εδώ. Να γνωρίσεις επειδή είναι αρκετά ψηλά και έχουν και γενικά πολύ αφρό. Προσφέρουν τη μέγιστη απορρόφηση κραδασμών, έχουν γενικά ένα ξεκούραστο feeling και είναι ιδανικά για long, easy και recovery runs. Επίσης, μια πάρα πολύ καλή επιλογή για αρχάριους λόγω της καλής απορρόφησης κραδασμών που προσφέρουν. Μετά έχουμε τα speed shoes, όπως αυτά εδώ τα δύο. Συνήθως έχουν λίγο λιγότερο cushion, αλλά είναι πιο ελαφριά και πιο responsive. Είναι φτιαγμένα για προπονήσεις τύπου interval, τις διαλυματικές δηλαδή, και tempo. Κάτι επίσης που πρέπει να ξέρεις είναι ότι έχουν μικρότερη ζωή, καθώς συνήθως σου βγάζουν μικρότερο αριθμό χιλιόμετρων σε σχέση με τα άλλα. Μετά έχουμε τα race shoes, που συνήθως είναι και carbon plated. Δεν έχω τώρα να σου δείξω γιατί δεν είμαι τόσο γρήγορη. Είναι η πιο ακριβή κατηγορία παπουτσιών που υπάρχει, αλλά είναι και τα πιο ελαφριά, έχουν μάξιμο επιστροφή ενέργειας και είναι και τα λιγότερο ανθεκτικά αφού χαλάνε αρκετά γρήγορα. Και είναι φτιαγμένα για αγώνες σε υψηλή ταχύτητα. Μία ακόμη κατηγορία είναι τα stability shoes, τα οποία είναι φτιαγμένα για να αντιμετωπίζουν τον υπερπρινισμό. Αν έχεις ασταθεί σε αστραγάλους, θέματα με την καμάρα ή πέφτει το πόδι προς τα μέσα όταν τρέχεις ή περπατάς, μπορεί να τα χρειάζεσαι. Αλλά είναι σημαντικό αυτό να το επιβεβαιώσεις με κάποιον ειδικό. Τέλος, έχουμε τα trail shoes που είναι φτιαγμένα για τρέξιμο off-road, έχουν καλύτερο grip και καλύτερη προστασία σε καιρικές συνθήκες και σε διαφορετικά terrain. Ελπίζω να σε ξεμπέρδεψα. Κάνε follow για περισσότερο running content και τα λέμε στο επόμενο.